Στην αθλητική σας ενημέρωση τώρα, με μία νίκη και 2 ήττες επέστρεψε η Σκόντα Ξάνθης από το Ζούτφεν της Ολλανδίας, εκεί όπου πραγματοποίησε το δεύτερο στάδιο της προετοιμασίας. Εν τω μεταξύ, η δείξη της ομάδας ανακοίνωσε άλλη μια αξιόλογη μεταγραφή. Απέκτησε τον 28χρονο αμυντικό από τη Βραζιλία Πίντο, που αγωνιζόταν στην Ιταλία με την ομάδα της Ρετζίνα. Επέστρεψε στην Ξάνθη η Σκόντα μετά την ολοκλήρωση και του δευτέρου και πιο βασικού στάδιου της προετοιμασίας, που πραγματοποιήθηκε στο Ζούτφεν της Ολλανδίας εν ώψη του νέου πρωταθλήματος 2010-2011 της Super League, που ξεκινάει στις 28 Αυγούστου. Η θρακιώτικη ομάδα έδωσε 3 φιλικά παιχνίδια επί Ολλανδικού εδάφους, πετυχαίνοντας μία νίκη επί της τουρκικής Σίβα Σπορ με 2-1 με ολική ανατροπή, ενώ γνώρισε 2 ήττες από την επίσης τουρκική Μανίσα Σπορ με 1-0 και από τον Εργοτέλη με 2-0. Το τελευταίο φιλικό ήταν με τη Μανίσα Σπορ και η ήττα ήρθε από τον Ιζά Μετίν, που πέτυχε τον γκολ στο 12ο λεπτό, με την ομάδα της γειτονικής χώρας πάντως να βρίσκεται στο τελικό στάδιο της προετοιμασίας, καθώς το πρωτάθλημα της Τουρκίας ξεκινάει σε λίγες μέρες. Χρόνο συμμετοχής πήρε και ο 25χρονος Βραζιλιάνος αμυντικός Ζωάο Λεωνάρντο, που ήταν υποδοκιμή από τον Νίκο Κεχαγιά χωρίς να δείξει τίποτα το ιδιαίτερο. Ο προπονητής της Ξάνθης, Νίκος Κεχαγιάς, δήλωσε ικανοποιημένος από την προσπάθεια που κατέβαλαν οι παίκτες του τις ημέρες παραμονής στο Ζούτφεν, ενώ τόνισε ότι υπάρχει δρόμος ακόμη για την έναρξη του πρωταθλήματος και ότι πρέπει να παρουσιαστούν 100% έτοιμοι στην πρεμιέρα με τον Παναθηναϊκό στο ΆΚΑ. Εν τω μεταξύ, η διοίκηση της ομάδας πραγματοποίησε άλλη μια αξιόλογη μεταγραφή, ενισχύοντας την αμυντική της γραμμή από τη χώρα της Βραζιλίας. Απέκτησε τον 28χρονο Γκλέισον Πίτο Ντοσάντος, που πέρσι αγωνιζόταν στη Ρετζίνα. Η καριέρα του Πίντο ξεκίνησε τη σεζόν 2001-2002 στη Ριμπιράο Πρέτο με 2 γκολ σε 32 συμμετοχές, τα επόμενα 2 χρόνια στην Αταλάντα με 6 συμμετοχές, ακολούθησαν άλλα 2 χρόνια στη Μόντσα με 2 γκολ σε 46 συμμετοχές, τη σεζόν 2006-2007 στην Αλμπινολέφε με 1 γκολ σε 28 συμμετοχές, στην επόμενη σεζόν στην Τζένοα με 16 συμμετοχές και πριν υπογράψει στην Ξάνθη αγωνίστηκε 2 χρόνια στη Ρετζίνα έχοντας συνολικά 35 συμμετοχές.